Το 18, 20, 23. Ναι. Το 20, 22, 25. Μάλιστα. Και το 23, 24, 27. Εντάξει, ευχαριστώ. Να φίλε μου. Να βρε φίλε. Κάνουμε κύριε, να πάει και να κάνουμε κύριε. Να βοήθεια. Βοήθεια. Ναι. Να μας πει να μας βοηθήσει, γε μου. Να βοήθεια. Να δώσουμε μια λίρα. Εντάξει, μας το πεντόλιρο. Δώσ' του εσύ τίποτα, δώσ' του. Έλα μου. Πώς το λέω στα δύο. Δεν τα χειρίζεις να κάνεις φίλε μου. Κύριε μου με νεύα μας. Να, πες σου ιδέα σου. Πού είναι να πάεις, δεν διαφορείσαι. Να σπάεις στα κομπιούτερ φίλε μου. Έκλεβε τα σύρματα. Καλό έξω, πήγαινε πισινή έτσι ως πάεις. Κάτσε για μέλη να ξεκουραστείς. Μα ρε έφερες με τόσον κόπο να κάνω τον πελόν να μου δώκεις μια λίρα ρε. Να μην μου δώκεις 20 λίρο ρε πέσε βέγγι. Για να τραβήσω τα 20 λίρα, για να τραβήσω τα 20 λίρα ρε πέσε βέγγι. Αξίως. Για να μου το σύστο σου μέσα. Έπρεπε να κάνω 20 λίρο τενεχά. Να μου το σύστο σου μέσα. Μόνο παιδό. Λίρα. Μην τα όσο να δω κουρέ και να μπακυράν παραπάνω να πιάμε καμιά λίρα. Έφκαλε μπροάτη, λίρα ντούδωρη, δεν μπορεί να κάνω. Θα βγάλεις 20 λίρο πέσε βέγγι. Εν κάμνεις. Τελειώσες πιο. Θα να πιω 10 λίρες που αναντονούθκια και 10 λίρες που αμπετρί. 20 λίρες που λέω σου 40 να βγάλω εμπουτάν απόψη. Ένα χέρι, τι κάνουμε. Α?